50 χρόνια από το ελληνικό πραξικόπημα και την τουρκική εισβολή στην Κύπρο αντίστοιχα. Και δεν μιλάει κανείς, κάτι ψέλισαν οι πολιτικοί, κάτι χρυσοπράσινο φύλλο και κάτι... Ήμουνα σχεδόν 5 χρονών όταν συνέβησαν αυτά τα τραγικά. Οι πρώτες καθαρές μου μνήμες είναι μνήμες πολέμου. Η πρώτη έτσι ξεκάθαρη μνήμη, πεντακάθαρη, είναι να είμαστε κρυμμένοι κάτω από ένα τραπέζι με τον αδερφό μου. Μας είχε κρύψει εκεί ο πατέρας μας για να μην πέφτουν οι σοβάδες από το βομβαρδισμό πάνω μας και τρώγαμε σταφύλι. Άρα είχε ξεκινήσει ήδη η πρώτη τουρκική εισβολή εφόσον υπήρχε βομβαρδισμό. Ενώ ταυτόχρονα περιμέναμε τη μητέρα μας να ελευθερωθεί από τους χουντικούς, τους πραξικοπηματίες, συμπατριώτες αξιωματικούς, συμπατριώτες της. Στη Θεσσαλονικιά η μητέρα μου, η οποία είχε πάει στην Κύπρο για να εργαστεί στο ραδιοφωνικό ίδρυμα Κύπρου ως εκφωνήτρια. Την είχαν λοιπόν εχμάλωτη εκεί οι στρατιωτικοί με το πιστόλι στον κρόταφο, ώστε να διαβάζει τις ανακοινώσεις τους από το μικρόφωνο, από το ραδιόφωνο. Και να απαντά στα απελπισμένα τηλεφωνήματα, στα ψιθυριστά τηλεφωνήματα πολιτών από τη Βόρεια Κύπρο που έλεγαν κυκλοφορούν Τούρκοι στρατιώτες στον δρόμο, έγινε εισβολή, είμαστε κρυμμένοι στο σπίτι, τι να κάνουμε. Και οι αξιωματικοί στο στούντιο φώναζαν ψέματα, ψέματα. Ενώ το γνώριζαν πάρα πολύ καλά βέβαια ότι ήταν αλήθεια. Τέλος πάντων, επικίνδυνοι ανόητοι, όποτε τους δίνουμε αέρα, θερίζουμε θάνατο και καταστροφή. Και δυστυχώς τους δίνουμε αέρα ξανά και ξανά, και εδώ στην Ελλάδα και στην Κύπρο και στην Ευρώπη και παγκόσμια. Και ύστερα μεγάλωσα, δηλαδή πέρασα τα παιδικά και τα εφηβικά μου χρόνια όλα σε ένα μεταπολεμικό περιβάλλον, όπου όλοι είχαμε νεκρούς, αγνοούμενους πρόσφυγες στις οικογένειές μας, περιμένοντας ουσιαστικά να χαθεί και το άλλο μισό νησί και εμείς μαζί του. Παρ' όλα αυτά, τώρα που το λέω, αναρωτιέμαι γιατί δεν μας πήραν οι γονείς μας να φύγουμε από εκεί, δεν ξέρω. Θα τους ρωτήσω. Λοιπόν, πέρασαν χρόνια, πέρασαν 50 χρόνια από τότε. 50 χρόνια είναι πάρα πολύ καιρός. Θα νόμιζε κανείς, θα ήλπιζε ότι η ανθρωπότητα θα είχε βρει άλλους τρόπους συνεννόησης. Οι λαοί θα είχαν βρει άλλους τρόπους να λύνουν τις διαφορές τους, και όμως όχι. Βλέπουμε ελάχιστα χιλιόμετρα από τις ακτές της Κύπρου στην Παλαιστίνη σήμερα να γίνεται όλο αυτό, να συμβαίνει όλο αυτό το τραγικό. Αθώοι άνθρωποι, γυναίκες, βρέφη, άμαχοι, πεθαίνουν φρικτούς θανάτους, χιλιάδες προσφυγοποιούνται στον ίδιο τους τον τόπο, πόλεις ισοπεδώνονται, νοσοκομεία βομβαρδίζονται και άλλα χιλιάδες. Και πονάει η ψυχή μου, πραγματικά πονάει η ψυχή μου και για τους ομήρους τους Ισραηλινούς. Εννοείται ότι δεν θέλω να σκέφτομαι τι περνάνε αυτοί οι άνθρωποι. Αλλά συμβαίνει μια τεράστια γενοκτονία ταυτόχρονα από κάποιους που χρησιμοποιούν ως δικαιολογία, ως εργαλεία τους ανθρώπους αυτούς που υποφέρουν, τους ομήρους τους δικούς τους. Τέλος πάντων. Ας είναι. Αγριότητα. Τόσα παιδιά, χιλιάδες πεντάχρονα παιδιά, όπως ήμουνα εγώ, θα έχουν και αυτά για πρώτη τους μνήμη το πόλεμο, θα μεγαλώσουν μέσα στο φόβο και στο μίσος, όπως και εγώ. Βορρά στο στόμα του εθνικισμού, του φανατισμού και της θρησκοληψίας, για να επαναλάβουν τις ίδιες τραγωδίες ξανά και ξανά. Τίποτα, 50 χρόνια δεν μάθαμε τίποτα, δυστυχώς. Ορφανά παιδιά, ακροτηριασμένα, αδικημένα, σε έναν τόπο ρημαγμένο, δεν είναι ο κόσμος που θα ευχόμασταν να έχουμε. Τέλος πάντων, 3 μέρες μετά από την πρώτη τουρκική εισβολή στην Κύπρο, δηλαδή στις 23 Ιουλίου του 1974, η Χούντα των Αθηνών έπεσε. Δεν την έριξε το Πολυτεχνείο, όπως πιστεύουν αρκετοί, το Πολυτεχνείο του 1973. Την έριξε το αίμα των αθώων. Την έριξε η θυσία της Κύπρου. Την έριξε η βλακεία της Χούντα, ο φασισμός της και η προδοσία της.
Την έριξε ο επεκτατισμός και η βαρβαρότητα του τουρκικού στρατού και του τουρκικού κράτους. Την έριξε η ακριότητα των Ελληνοκυπρίων και των Τουρκοκυπρίων εθνικιστών. Αυτά την έριξαν τη Χούντα, η θυσία της Κύπρου. Και ενώ η Ελλάδα δικαίως πανηγύριζε εκείνη τη μέρα τη μεταπολίτευση, εμείς κάτω με τους νεκρούς πασάταφους το ξέραμε ότι ήμασταν μόνοι. Και δεύτερη εισβολή ερχόταν σε λίγες μέρες.